βρισκόμαστε έξω από την Παλαιά Βουλή. Έχουμε κάνει επανειλημμένως διαμηνήσεις στους υπεύθυνους να βγάλουν ξανά από τους σταυρούς από τους ουσίους της σημαίας. Μας κοροϊδεύουν, δεν ακούνε. Τους είπαμε ότι την επόμενη φορά θα ακούσουν κατάρες και αναθέματα. Λοιπόν, έφτασε η ώρα. Η κοροϊδία τέλος. Θα πάρουν στο κεφάλι τους τώρα κατάρες και αναθέματα. Αρμόδιες εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε έρθει επανειλημμένως και έχουμε πει για τους ανάποδους σταυρούς. Και είμαστε συνέχεια γραμμένοι και δεν έχει γίνει τίποτα. Είναι ένας ολόκληρος μήνας που δεν βγάζουν τους σταυρούς ανάποδους από πάνω. Στους υπεύθυνους αύριο. Στους υπεύθυνους αύριο. Θα πέσουν κατάρες και αναθέματα. Θέλετε να φέρετε τον Κοροϊδεύουν, θα ακούσουν κατάρες και αναθέματα. Τις τράπεζες του Ρότσι, κοροϊδεύετε τον αδαή, τον κόσμο, τον βλάκα, τον έχετε κάνει ηλίθιο, οι κυβερνήσεις όλες είναι δικές σας. Αλλά τους έχετε κάνει δειλούς όλους να μην μπορούν να μιλήσουν. Κατάλαβες τι έχει γίνει? Εδώ είναι Ελλάδα, εκεί είμαστε Έλληνες, χριστιανοί Ορθόδοξοι, και άμα σας αρέσει. Άμα γουστάρετε. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Μας κοροϊδεύουν συνέχεια ότι θα κάνουν τους ανάποδους σταυρούς. Σήμερα είναι εδώ, αύριο δεν είναι εδώ. Οι υπεύθυνοι θα ακούσουν λοιπόν τα αναθέματα και τους κατάρους. Γιατί, για να βγάλουν οι ιερέα? Τους ανάποδους σταυρούς. Περάστε έξω. Να είναι καταραμένοι. Περάστε έξω τώρα. Εμείς δεν σας αγγίξαμε. Δεν έχετε δικαίωμα να το Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Περάστε έξω, ναι, εντάξει. Εμείς δεν σας αγγίξαμε, κύριε. Περάστε έξω. Περάστε έξω από το μουσείο. Τον ιερέα παίρνουμε. Αν δεν βγάλουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή, όπως ο Κάι, να σκιστεί η γη να τους καταρκεί. Όλοι αυτοί που είναι υπεύθυνοι και δεν βγάζουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή, να έχουν τη μερίδα του προβότου Ιούδα. Άγγελος Κυρίου να καταδιάξει αυτούς με φλογέρα, με πύρινη φλόγα και κονιορτός να γίνουν τα έργα τους, να επέρθουν εις πάνω σε αυτούς όλες οι πληγές του Φαραώ, να έρθουν σκουλίκια να εξέρχονται από τα βρωμερά του στόματα. Εάν δεν σταματήσουν και δεν βγάλουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή, κατάρες και αναθέματα να έχουν όλοι όσοι είναι υπεύθυνοι και κοροϊδεύουν και έχουν τους ανάποδους σταυρούς πάνω στους ζεστούς της σημαίας της Παλαιάς Βουλής. Κατάρα και ανάθεμα. Ανάθεμα, ανάθεμα, ανάθεμα. Ανάθεμα! Μπράβο. Να επέρθει ο γη του Θεού. Ανάθεμα! Μην χτυπάς την πόρτα, σε Φυλάξε τα παρακαλώ. πόδια σου, Ιωάννη. Μην χτυπάς την πόρτα. Μην χτυπάς την πόρτα, σε παρακαλώ. Γη του Θεού να έρθει. Ναι, θα την έχω εγώ την οργή του Θεού. Δεν παθαίνει τίποτα η πόρτα. Δεν τα ξέρετε καλά. Η ψυχή σας θα Γι' πάθει. αυτό έχετε κάνει τον κόσμο έτσι βλάκα και περνάνε τα σχέδιά σας.